λέει στον Αντένα ο επίσκοπος των Κοπτών Παύλος σκέφτεται διαρκώς τα λόγια που του είπε συγγενικό του πρόσωπο λίγες ώρες μετά το τυφλό τρομοκρατικό χτύπημα. Η γυναίκα του αδελφός μου λέει ότι τώρα πάμε στην εκκλησία και δεν γυρίσουμε και δεν ξέρουμε αν θα γυρίσουμε ή όχι. Της λέω όμως είναι ευλογημένη αυτή η μαρτυρία, γιατί είναι μαρτυρία ότι ζωντανός είναι ο Χριστός μας. Κάνουμε ένα ματωμένο Πάσχα. Δεν γίνεται να μην υπάρχει πόνος, να μην υπάρχει οδύνη. Αυτές οι οικογένειες ταλαιπωρημένες δεν ξέρετε τι περνάνε, πώς είναι να πηγαίνει μια μητέρα στην εκκλησία και να γυρνάει χωρίς τις κόρες της ή να χάνει το ένα από τα δύο παιδιά της. Στην εκκλησία των Κοπτών στην περιοχή των Αχαρνών, αλλά και σε άλλα σημεία όπου συγκεντρώνονται κόπτες πιστοί, έχουν ενισχυθεί τα μέτρα ασφαλείας. Όσοι εισέρχονται στο ναό περνούν από έλεγχο, ενώ υπάρχει διακριτική παρουσία ανδρών της ασφάλειας με πολιτικά και συχνές περιπολίες της ομάδας Δίας. Η τρομοκρατία και το φανατισμό δεν είναι ντουπλή. Οπότε από μια στιγμή στην άλλη μπορεί να συμβεί σε όποια εκκλησία να είναι αυτό που έγινε στο Τάντα και στην Αλεξάνδρεια. Υπάρχουν έτσι αναδιαστήματα περιπολίες και επισκέψεις από άντρες της ασφαλείας. Αυτό γίνεται για λόγους ασφαλείας και για να κάνουμε εμείς ό,τι μπορούμε ανθρώπινο δυνατό από πλευρά μας. Παρά την ανησυχία τους, οι χριστιανοί κόπτες κατέκλεισαν το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής στην εκκλησία τους και προσευχήθηκαν για τα θύματα της αιματηρής επίθεσης στην Αίγυπτο. Η κοπτική κοινότητα Ελλάδας ιδρύθηκε το 1984 και αριθμεί περί τα 5.000 μέλη. Εδώ, στον Ιερό Ναό Θεοτόκου Μαρίας και Αποστόλου Μάρκου στην περιοχή των Αχαρνών, στηρίζουν πιστοί όχι μόνο από την Αίγυπτο, αλλά και από τη Συρία και την Αιθιοπία. Τα μέλη της κοπτικής εκκλησίας, παρά το βαρύ πένθος για τα δεκάδες θύματα του τρομοκρατικού χτυπήματος στην Αίγυπτο, στέλνουν το μήνυμα ότι τέτοιες επιθέσεις δεν τους πόουν. Αναγνωρίστηκε